Ακούσαμε ένα απόσπασμα από την ομιλία του Αντώνη Σαμαρά που γίνεται αυτή την ώρα στο Βελίδιο, στη Θεσσαλονίκη. Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον αντιπρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Βίρονα Πολύδωρα. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Χατζη Νικολάου. Θέλω να ξεκινήσω από αυτά που άκουσα να λέτε το πρωί στον Αθήνα 984. Σας άκουσα να λέτε ότι ο Σαμαράς δεν διατύπωσε ενστάσεις στις άσχημες στιγμές της Νέας Δημοκρατίας, ενώ εσείς το κάνατε. Ούτε η Ντόρα Μπακογιάννη όμως, λέω εγώ, κάνοντας το συνήγορο του διαβόλου, διατύπωσε ενστάσεις εκείνη την περίοδο. Θα έλεγα κανένας από τους υποψήφιους αρχηγούς δεν διατύπωσε ενστάσεις. Πειράζει που εγώ που δεν είμαι υποψήφιος αρχηγός τώρα διατύπωσα ενστάσεις. Αυτό τι σημαίνει, γιατί το χρησιμοποιώ τον εαυτό μου σαν πειραματόζω σε αυτό το συλλογισμό? Διότι με ενοχλεί ο όψιμος λόγος. Ο όψιμος λόγος, δηλαδή κάνει υπαινιγμούς κατά του κυρίου Λούλη, παραδείγματος χάρη, λέγοντας τον όρο φθαρμένο προϊόν. Γιατί δεν έκανε ευθεία καταγγελία για το ζημιογόνο ρόλο του κυρίου Λούλη, ο κύριος Σαμαράς? Στον ίδιο βαθμό και η κυρία Μπακογιάννη. Αποδέχομαι την ένστασή σας του συνηγόρου του διαβόλου. Ο όψιμος λόγος με ενοχλεί και για τη δεξιά ρητορική. Παραδείγματος χάρη, λέει ο κύριος Σαμαράς, ότι να μην ντρεπόμαστε για τις ιδέες μας. Εγώ έγραψα βιβλία για αυτό το επίγραμμα, να μην ντρεπόμαστε για τις ιδέες μας. Έγραψα τη νέα ιδεολογία, έγραψα την πολιτική ανάπτυξη στην Ελλάδα, μίλησα, διακήρυξα το λόγο. Στα υπουργικά μου καθήκοντα έφτιαξα μία συνάφεια της εφαρμογής αυτών των σκέψεων στην πράξη. Το πλήρωσα, δεν ήμουν νευρικός, υπέμεινα με καρτερία, άντεξα, βαλόμενος, και νομίζω κάποιο χρήσιμο αποτέλεσμα είχε και η εκλογικά το 2007 η αντοχή μου. Με ενοχλεί ο όψιμος λόγος, παραδείγματος χάριν, στην υπόθεση της, του Σκοπιανού ζητήματος. Δηλαδή εγώ, ένα κομμάτι από τη ζωή μου, δηλαδή ένα μεγάλο κομμάτι ψυχικής κατάθεσης, έκαμα το 1993, όταν εμαχόμην, κατ' εντολήν του Πρωθυπουργού Μητσοτάκη τότε και του Υπουργού μου Μιχάλη Παπακοσταντίνου στα Ηνωμένα Έθνη, για να κρατήσω σε μάχη οπισθοφυλακών αυτό που είναι σήμερα η βάση εκκινήσεως, το FIROM. Έχω δουλέψει εγώ. Ο κύριος Σαμαράς ως νευρικός, ως εύθυκτος, ως μαξιμαλιστής, ότι τα ήθελε όλα, έλειπε από αυτή τη μάχη. Και αυτό το FIROM, αυτή η κατάκτηση, η μόνη κατάκτηση στην περιπέτεια του Σκοπιανού, αποτελεί τη βάση για την κόκκινη γραμμή σήμερα. Και δεν ξέρω την αποδέχεται ο κύριος Σαμαράς την κόκκινη γραμμή, ναι ή όχι. Αυτή την κόκκινη γραμμή που λέει σύνθετη ονομασία να πάει στην ευχή με γεωγραφικό προσδιορισμό έργα όμνες, για να μπορούμε να συνοηθούμε σε αξιοποίηση των κεκτημένων του Βουκουρεστίου. Αυτά είναι τωρινά. Έτσι λοιπόν με ενοχλεί ο όψιμος λόγος, με ενοχλεί περίπου άμα ήταν θα του έκανα αγωγή για κλοπή πνευματικής ιδιοκτησίας. Και θέλω να πω συμπερασματικά ότι εγώ έκανα την επιλογή μου, κύριε Χατζηνικολάου. Πριν μου το πείτε αυτό.